Είστε όμως αχάριστοι, βρε. Αχάριστοι. Εγώ σας άφησα κληρονομιά και συνάδελφοί μου την πιο ωραία γλώσσα του κόσμου, την πιο όμορφη, με χιλιάδες λέξεις. Εσείς κρατήσατε μόνο μία, το μαλάκας. Όπου πας ακούς μαλάκας. Λες και δεν υπάρχει άλλη λέξη στο λεξιλόγιο. Κάνε πίσω να παρκάρω, ρε μαλάκα. Πού να πάω, ρε μαλάκα, με έχει κλείσει ο μαλάκας. Κόρναρε του, ρε μαλάκα, να φύγει ο μαλάκας. Αφού είναι μαλάκας ο μαλάκας. Έχετε διέλε μαλάκες. Εγώ σας άφησα την πιο χυμώδη γλώσσα με ρήματα, παρέμφατα, μετοχές. Εσείς κρατήσατε μόνο τις μετοχές. Τη τσιπίτα και του καραμολέγκου. Αλλά είναι θέμα παιδείας ο άντρας Αθηναίος. Τα δικά μας παιδιά είχαν δασκάλους σαν τον Σοκράτη. Τα σημερινά παιδιά από ποιο Σοκράτη θα διδαχτούν? Τον Σοκράτη, τον Κόκαλη. Τι ωραία συνθήματα, ε. Γαμιέται ο Πάο και η Λεωφόρος. Τι πολιτισμένα συνθήματα. Ποιος θα φτιάξει την παιδεία, ο Αρσένης? Αυτός διάβασε ένα ποίημα του Φεντερίκο Γκαρθία Λόρκα και είπε, ωραία γράφουν αυτοί οι τρεις. Τι παιδεία είναι αυτή? Τίποτα δεν μαθαίνουν τα παιδιά. Το πρώτο που έπρεπε να μαθαίνουν είναι την ελληνική ιστορία. Μέσα από την ελληνική ιστορία θα μαθαίναν τα πάντα. Ελληνική ιστορία. Ρώτησα ένα νεαρό στο δρόμο, του λέω, παιδί μου, του λέω, ποιος ήταν ο Λεωνίδας Κυτρακώση? Και μου λέει, αυτός που πουλάει ψισταριές. Κυτρακώση του Λεωνίδα ποιοι ήταν, του λέω? Πελάτες σου θα είναι, να πούμε. Τι φταίνε όμως και τα παιδιά, τα σημερινά παιδιά δεν έχουν πρότυπα όπως είχαμε εμείς. Δεν έχουν οράματα. Το όνειρο σήμερα κάθε παιδιού είναι να βολευτεί κάπου, να μπει σε μια τράπεζα, να τη ληστέψει μέχρι δίφραγκο. Και μετά να πάει σε κανένα σκυλοπίδο ορθοκολάδικο. Τι τραγούδια είναι? Τι στίχη είναι αυτή? Πού είναι η έμπνευση? Πού είναι η ποίηση? Εμείς τραγουδάγαμε σε στίχους απαράμιλους. Είτε παιδες Ελλήνων, ή το δικό μου από την Αντιγόνη, έρωσαν ή κατεμάχαν. Και σήμερα ακούς το ράδιο Βερόνικα. Γλυκέ μου φαλάκρα, για σένα φτάνω στάκρα. Μη με παρατάς καριόλι, θα σου ρίξω βιτριόλι. Γίναμε όλοι συγγραφείς, σοφοκλίδες, πούστιδες και παλικάρια, γίναμε μαλλιά κουβάρια. Εδώ μέσα όμως ο Σοφοκλέος παίζεται μεγάλη τραγωδία. Ρώτησε έναν, του λέω, τι γίνεται εδώ μέσα? Μου λέει, τραγωδία. Του λέω, δικιά μου. Εσύ, μου λέει, τι έπαιξες? Του λέω, την Ηλέκτρα. Την πούτσισες, μου λέει. Η Ηλέκτρα, μου λέει, ήταν φούσκα.